Παλέμαχο ποδοσφαιριστή του Άτλαντα Ανεμοχωρίου, τον Καρπρούλια το Διονύση, μέσο, και θα του κάνουμε την πρώτη ερώτηση. Κύριε Καπρούλια, τι έχετε αποκομίσει από το ποδόσφαιρο μέχρι στιγμής? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ βασικά να πούμε με το Λεβαδιακό είμαι. Από τις μεγάλες ομάδες, ας πούμε, βασικά με την ΑΕΚ. Γιατί τι να κάνει ένας νέος στην ηλικία μας? Τι γνώμη έχετε για το καινούριο πρωτάθλημα του Άτλα που αρχίζει? Είναι σίγουρο ότι ο Άτλας, ενισχυμένος στις μεταγραφές φέτος, θα προσπαθήσει για την κατάκτηση του πρωταθλήματος για να ανέβει στην κατηγορία που έπαιζε τόσα χρόνια και στην οποία έχει να δείξει τόσες επιτυχίες. Είμαστε στην περίοδο των μεταγραφών. Σκέφτεστε να συνεχίσετε την καριέρα στον Άτλα ή να σκέφτεστε να αλλάξετε ομάδα, μήπως έχετε καμία πρόταση? Όχι, κοιτάξτε, τα χρονικά περιθώρια για μένα έχουν στενέψει και θα ήθελα να κλείσω την καριέρα μου στην ομάδα που με ανέδειξε, δηλαδή στον Άτλα. Άλλη ερώτηση. Τον προπονητή, πώς μου το μπορεί? Με τον προπονητή μου δεν είχα ποτέ κανένα πρόβλημα. Έχω παίξει με πολλούς προπονητές και Έλληνες και ξένους και πάντα είχα μια καλή και άριστη συνεργασία. Αλλά καλύτερα να... Στην Ελλάδα και στην Αμερική, καλησπέρα σας. Από το γήπεδο του Ανεμοχωρίου θα παρακολουθήσουμε τον αγώνα μεταξύ των ομάδων Άτλαντος Ανεμοχωρίου και Παλεμάχων παικτών της ίδιας ομάδος. Αυτή τη στιγμή οι παίκτες και των δύο ομάδων έχουν μπει στον αγωνιστικό χώρο. Αγωνιστικός χώρος που βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση, όπως μπορούμε να δούμε. Και σας αφήνουμε να παρακολουθήσετε τον ποδοσφαιρικό αυτό αγώνα. Και είναι το 1-0 αυτή τη στιγμή από σουτ του Γκουσγκούκου. Εδώ ο παίκτης ο οποίος σημείωσε τον γκολ. Και η ομάδα των Παλεμάχων στη σέντρα. Επεμβαίνει θετικά εκεί ο Θοδωρής ο Σταματελόπουλος. Γίνεται μια παλιά ακριβίας για το Διονύση τον Καπρούλια. Κόντρα επάνω στον Καπρούλια. Εκεί όπου βρίσκεται ο Πέτρος. Την μπάλα ο Σότος στο Μούκα. Έλα. Ο Μπέρναρ την μπάλα στο μικρό Θοδωράκι, το αστέρι του Άτλα. Πολύ ωραία σέντρα για το μικρό Φώτη. Και το έξοχο άστογο το σούτο. Λάκη, εσένα δεν σε παίρνει καθόλου ρε. Αν δεν έρθει μπάλα από εκεί. Φύγω και πάλι ρε. Μόνος είσαι ρε. Εκνευρισμούς στον αγώνα. Κόβω την μπάλα όταν είσαι μόνος σου, πάτε περάσει. Πολύ ωραίος ο Σπαθής στο Μούκα. Το φέρνεις κοντά μακριά. Πήγε.
Έλα. Όχι, δεν μιλάω τώρα. Ο Σκουτζούκος έχει την μπάλα αυτή τη στιγμή, αλλά έχει σφρίχ. Λέγε ρε. Για τις ντομάτες του Πεπέτσι. Και το 1-1. Όχι ρε. Ωραία σέντρα για τον Πέτρο. Θα είναι πίσω τραβαδί. Αλλά αυτός τη χάνει από τον Τζέμο. Τζέμο στο Μούκα. Μούκας, Νιόνιος. Σκουτζούκος στην μπάλα. Έξοχος, πάρα πολύ ωραίος παρόλο τα κιλά του. Λάθος μεταβίβαση στο Σπαθί. Ο Σπαθής για το Σωτήρι. Ο Σωτήρης κόβεται από το Θοδωράκι. Ο Θοδωράκης κατεβαίνει μόνος του. Προσπαθεί να τον κόψει ο Βαρδακούρης, αλλά τον εμποδίζει ένα αγκάθι. Πάλι Θοδωράκης στην μπάλα. Η μπάλα πάει στο μεγάλο Παναγόπλο. Χάνει την μπάλα. Μάχεται όμως. Το όνομά του είναι Γιώργος. Η σέντρα για τον Πέτρο τον Παναγόπλο. Ο Πέτρος κατεβαίνει, αλλά άστοχη η παλιά του. Θοδωράκης στην μπάλα για τον Μούκα. Ο Μούκας μάχεται εκεί πέρα με τον Σκουτζούκο. Νιόνιος κόβει. Ωραία παλιά για τον Έλο, αλλά αυτός νιστάζει. Πάρα πολύ ωραία στο Σπαθί. Επάνω του είναι ο Φώτης. Την μπάλα. Την μπάλα την έχει ο μεγάλος ο Καπρούλιας, τώρα κατεβαίνει, αλλά... Καλά κοιμάσαι ρε Μιχαήλ. Όχι, ακολουθώ. Πάρα πολύ ωραίος ο Μπέρνας ο Φώτη. Ο Φώτης κατεβαίνει μόνος του. Δίνει την παλιά για τον αδερφό του Θοδωράκη. Παίζει την αντίπαλη ομάδα. Κόβει ο Σωτήρης, πάρα πολύ ωραίος. Στο Θοδωράκη τώρα η μπάλα. Άνετος. Και στο ομογενή Παναγόπλο. Κόβεται από τον Γιώργο. Ο Γιώργος κατεβαίνει. Κατεβαίνει μόνος του. Μαρκάρεται από τον Χοντρόγιαννη. Η μπάλα είναι στο Σωτήρη. Ο Σωτήρης κάνει τρίπλες, αλλά κόβει ο Μπόμπορης. Τελικά την μπάλα καταλήγει στο Μούκα. Ο Μούκας μέρα έξω στο σουτ. Τελικά out. Μπάλα στο Κανέλη τα σύρματα. Σκουτζούκος δίνει στο Χοντρόγιαννη. Χοντρόγιαννης πάρα πολύ ωραίος, κατεβαίνει μόνος του και δίνει την μπάλα στο Σάκη της Μπάμπενας. Αλλά η παλιά του είναι άστοχη, out. Τον Νίκο το Σπαθί. Ο Σπαθής κατεβαίνει μόνος του, δίνει στον πάνω τον Καπρούλια. Ο Καπρούλιας πάρα πολύ ωραία για τον Μούκα. Ο Μούκας ωραία παλιά για τον Σπαθί. Ο Σπαθής πάλι στον πάνω, αλλά κόβεται τελικά από τον κύριο Παναγόπλο. Πάρα πολύ ωραία παλιά για τον Σωτήρη, αλλά δεν περνάει, είναι ο Θοδωράκης πίσω. Η μπάλα στον Έλο και τώρα στο Σάκη. Ο Σάκης ωραία παλιά γυριστής για τον Παναγόπλο. Πάρα πολύ ωραία κόβει ο Θοδωράκης. Ο Χοντρόγιαννης πολύ ωραία μάχεται με τον Θοδωρή εκεί πέρα. Ο Σκουτζούκος ωραία παλιά για τον Θοδωράκη. Και η μπάλα είναι out. Πάρα πολύ ωραίο ο Παναγόπλος. Προσπαθεί να περάσει τον Θοδωρή, αλλά ο Θοδωρής είναι πολύ σκληρός παίκτης. Βαρδακούρης κόβει. Φοβερός ο Βαρδακούρης. Πάρα πολύ ωραίος ο Παναγόπλος. Έξοχος, κατεβαίνει μόνος του με την μπάλα στα πόδια. Και ένα πάρα πολύ ωραίο μπλοκάρισμα του Καρακαστάνη. Την μπάλα στο Σπαθί στο Μούκα. Μάχονται εκεί πέρα Σπαθής και Μούκας. Όχι είναι Σπαθής. Παναγόπλος στον Καπρούλια. Καπρούλιας κατεβαίνει μόνος του. Κατεβαίνει μόνος του Καπρούλιας, κάτω της μπάλας. Μια ωραία παλιά για τον Σωτήρη και ο Σωτήρης μεταβιβάζει στο Μούκα. Και ο Μούκας κόβεται όμως από τον Θοδωράκη. Ο Θοδωράκης στο Μπόμπορη. Ο Μπόμπορης κατεβαίνει μόνος του με την μπάλα. Και η μπάλα τώρα είναι στο Σάκη. Πάρα πολύ ωραία την κλέβει ο Μπέρναλ. Και ο Θοδωράκης. Ξανά στο Θοδωράκη. Η μπάλα στο Σάκη που διώχνει. Όπως και έρχεται στον Παναγόπλο. Ο Παναγόπλος έχει πίσω το πιστοφύλακα τον Βαρδακούρη.